Θα του στείλω μερακή και το καλύτερο μέλι από τα Βορίζα, σας παρακαλώ. Κιλοπίτες. Ετοίμασέ μου μια τσάντα για τον Νίκο το Μάνεση. Ελευθερία, είμαστε στον Νίκο το Μάνεση. Ετοίμασέ μου λουκάνικα, τα καλύτερα. Αυτό θέλει φορτηγό για να τα φέρει. Ναι, βασιλική φορτηγό. Αυτό τι είναι? Πρόπολη θα στείλω με Νίκο. Να σου στείλω με πρόπολη. Ζήλια σας, εδώ. Έλα για να μαθαίνετε. Ελάτε να απολαύσετε αυτά τα μοναδικά προϊόντα. Αυτή είναι η μαγεία της κρητικής διατροφής και για 9 ημέρες θα βρίσκεται στην καρδιά της Αθήνας. Άμα πάω εγώ βόλτα με το σερμάκι, σαν τον Τάμπο το ελεφαντάκι θα γίνω. Άρε Νίκο, να την ποτίσω Νίκο. Ναι, δώσε. Μικρό αστάκι. Δεν οδηγεί, δεν οδηγεί. Πάμε. Λέγε Βασιλική. Εξαιρετικό. Τα λιτσουνάκια, τις φακιανόπιτες, τις δρακές μας, τα παξιμάδια μας. Προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας. Εδώ ποιος θέλει δοκιμάζει, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ, η ποιότητά του είναι νομίζω φανερή. Φάβα, ρεβίθια, όσπρια. Θα στείλουμε τώρα στον Νίκο το Μάνεση. Τα πήραμε και φύγαμε. Τα φανταστικά τυροκομικά, Τυρί της δέστε τρύπας. εδώ. Από μία τσάντα από όλα τα παιδιά. Ρε γλέντια. Εκλεκτό και λιφωτό φιστίκι. Εδώ, αλλαντικά, Δώσε χολυστερίνη. λουκάνικα. Χολυστερίνη, παιδιά. Μεγάλη έκθεση, μεγάλη αγορά με προϊόντα από όλη την Ελλάδα. Μέχρι την Δευτέρα 15 του μήνα από τις 10 η ώρα το πρωί μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ οι λάτρεις των καλών γεύσεων και των πολιτιστικών εκδηλώσεων θα απολαύσουν μοναδικά προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας και βέβαια ένα πλούσιο πρόγραμμα πολιτιστικών εκδηλώσεων όπως έχουμε συνηθίσει σε όλες μας τις δράσεις. Άρτος και θέαμα, όπως έλεγαν οι παλιοί.